παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα είμαστε εδώ με τον Μάιλο και πάμε να βαθμολογήσουμε τα γλυκά που έχω σε αυτή τη σακούλα. Πάμε. Μάιλο, τέβα κάτω. Έτσι, μπράβο αγόρι μου. Ξεκινάμε με τα λαί στο φουρνό. Δεν είναι πάρα πολύ ποσότητα από ό,τι βλέπετε, αλλά μου αρέσουνε. Τους βάζω 8 στα 10. Αυτή την break, έχουμε και τον Μάιλο, έχει λυσάξει πριν μου είχε πάρει ένα γλυκό. Break, φουντούκι. Παιδιά, δεν αξίζει Ντουμπάι να ξέρετε. Φουντούκι, τους βάζω 8. Haribo Gummy Bears, I love it. Και θέλω να κάνω και αυτό το κόλπο που το κάνεις από κάτω. Μια σοκολάτα τέτοια, είχα πάρα πολλά χρόνια να τη φάω. Και μόλις την λέω, πρέπει να την πάρω και να τη φάω. Επίσης τις βάζω ένα 9 στα 10, έχω πάρα πολύ καιρό όμως να φάω. Χυμούλιδες. Και τους βάζω 8. Maltesers, τους βάζω 8. Γκοφρέτα, πώς το λέει, Παυλίδου, πήγαν από Παπαδοπούλου. Τους βάζω ένα 9,5 στα 10. Μου αρέσει τόσο πολύ. Σοκοφρέτα, εντάξει, classic. It's classic. Και τους βάζω ένα 8. Σουρέκι. Του βάζω 9. Κλασικό. Sprinkle Star, έδειξα, δεν θυμάμαι. Τους βάζω ένα 8. Νομίζω είναι το έδειξα. Πατατάκια με κέτσαπ. Νομίζω έχει πολύ τρίμα, δεν ξέρω γιατί. Τους βάζω 9,5. Kit Kat. Τους βάζω 8. Κιντεράκια που είναι 2 τριάδες και 2 τριάδες που είναι η δεύτερη. Τέλος πάντων, και ένα σκέτο. Τα άλλα Kinders, τα άλλα Kinder, ένα μόνο, και του βάζω 8. Μου αρέσουν καλύτερα τα άλλα που είναι 9. Τα έχω 9 τα άλλα. Αυτά, παιδιά. Νομίζω τα είπα όλα. Δεν ξέρω. Λογικά όλα αυτά τα είπα, δεν ξέρω. Εκτός αν μου ξεφύγει κάτι θα το δούμε. Προς το παρόν αυτά. Γεια σας, θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο πάρα πολύ σύντομα. Bye bye.